Μιλάς με ένα φίλο για κάτι που δεν έχεις ψάξει ποτέ. Ένα ταξίδι στην Ιαπωνία. Ένα καινούριο ζευγάρι παπούτσια. Δεν το γκουγκλάρεις ποτέ, δεν το γράφεις πουθενά, απλά το λες φωναχτά. 2 ώρες μετά εμφανίζεται διαφήμιση στο Instagram, στο YouTube, στο Facebook. Αεροπορικά για Ιαπωνία. Δες εδώ αυτό το συγκεκριμένο καινούριο ζευγάρι παπούτσια. Σε αυτό το σημείο όλοι σκεφτόμαστε το ίδιο ακριβώς πράγμα. Το κινητό μου με ακούει. Σήμερα θα προσπαθήσω να απαντήσω σε αυτό οριστικά, με στοιχεία, με μελέτες και μια πραγματική υπόθεση που διέρευσε. Και σε προειδοποιώ από τώρα ότι η απάντηση δεν είναι ένα απλό ναι ή όχι. Είναι κάτι πολύ πιο ενδιαφέρον και ειλικρινά πολύ πιο ανατριχιαστικό από το να σε άκουγε απλά το μικρόφωνο του κινητού σου. Ονομάζομαι Θοδωρής Μιχαηλίδης, είμαι μηχανικός λογισμικού και σήμερα θα σου εξηγήσω τι γίνεται στην πραγματικότητα. Πρώτον, να πούμε ότι δεν είσαι ο μόνος που το σκέφτηκε αυτό και δεν είσαι παρανοϊκός. Σε έρευνα που έγινε στη Βρετανία το 2023, το 81% των χρηστών είπανε ότι αφού μιλήσανε για κάτι, είχαν στοχευμένες διαφημίσεις στο κινητό τους. Δηλαδή, υπέθεσαν ότι υπάρχει περίπτωση στο κινητό μου να με ακούει, ώστε να μου δίνει πιο στοχευμένες διαφημίσεις. Παρόμοια νούμερα είχαμε και στην Αυστραλία και στην Αμερική. Δηλαδή, ότι 8 στους 10 ανθρώπους πιστεύει αυτό το πράγμα, ότι έτσι δουλεύει. Και το Δεκέμβρη του 2023 η αλήθεια είναι ότι η υπόθεση πήρε φωτιά. Το δημοσιογραφικό site 404 Media δημοσίευσε κάτι που έμοιαζε να επιβεβαιώνει με όλες μας τις υποψίες. Τι ανέφερε? Ότι μια τεράστια εταιρεία marketing, η Cox Media Group, σε διαφημιστική της καμπάνια τώρα για πελάτες της, προωθούσε στους διαφημιστές μια υπηρεσία που ονομαζόταν Active Listening, δηλαδή ενεργή ακρόαση. Τι έλεγε δηλαδή η ίδια η εταιρεία στην παρουσίασή της? Ότι έξυπνες συσκευές θα καταγράφουν δεδομένα πρόθεσης σε πραγματικό χρόνο, ακούγοντας τις συνομιλίες μας. Με απλά λόγια ισχυριζόταν ότι θα μας ακούνε μέσω του μικροφόνου, του κινητού μας, θα είναι αυτό, του λάπτοπ μας, του έξυπνου ηχείου που μπορεί να έχουμε στο σπίτι μας, έξυπνης τηλεόρασης, και πολύ απλά θα πουλάνε αυτή την πληροφορία σε διαφημιστές. Και κράτα αυτό ότι στην παρουσίασή της ανέφερε ως συνεργάτες της τη Google, τη Meta, δηλαδή το Facebook, το Instagram, την Amazon. Σε αυτό το σημείο η υπόθεσή μας φαίνεται λυμένη. Τι έρευσε αυτή η παρουσίαση, έγινε ευρέως γνωστή, αναφέρει ονόματα και τέλος. Αλλά κάπου εδώ είναι που πρέπει να σταματήσουμε και να σκεφτούμε λίγο πιο καθαρά. Όχι σαν να διαβάζουμε απλά τίτλους ειδήσεων. Γιατί τώρα όταν η Google ρωτήθηκε για αυτή τη συγκεκριμένη παρουσίαση της Cox Media Group, δεν είπε απλά δεν ισχύει, έκανε κάτι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Πέταξε την Cox Media Group από το πρόγραμμα των συνεργατών της μέσα σε κάτι μέρες. Η Amazon δήλωσε ότι δεν συνεργάστηκε ποτέ με αυτό το πρόγραμμα και η Meta είπε πολύ απλά ότι δεν χρησιμοποιεί το μικρόφωνο ώστε να κάνει στοχευμένες διαφημίσεις. Τώρα η ίδια η Cox τι έκανε? Διέγραψε σιωπηλά την υπηρεσία από το site της, τη συγκεκριμένη υπηρεσία του Active Listening. Τώρα, αν αυτή η τεχνολογία ήταν πραγματική και νόμιμη, γιατί τρέξαν όλοι να ξεφύγουν από αυτήν? Και εδώ είναι που μπαίνει η επιστήμη. Γιατί κάποιοι πήγαν και το έψαξαν σοβαρά. Όχι με υποψίες, αλλά με τεχνική ανάλυση. Το 2018 λοιπόν, ερευνητές του Northeastern University και του Imperial College του Λονδίνου ανέλυσαν 17.000 εφαρμογές Android, ανάμεσά τους και το Facebook, και έψαξαν για ένα συγκεκριμένο πράγμα. Εάν κάποια εφαρμογή ανοίγει κρυφά το μικρόφωνο του κινητού μας και στέλνει ηχητικά δεδομένα. Το αποτέλεσμα? Δεν βρήκαν ούτε μία περίπτωση. Καμία εφαρμογή δεν έστελνε κρυφά ήχο. Δεύτερο πείραμα τώρα που έγινε το 2019, μια εταιρεία ασφαλείας έβαλε 2 κινητά μέσα σε ένα δωμάτιο για 30 λεπτά και κάθε μέρα έπαιζε διαφημίσεις για τροφή γάτας. Με το μικρόφωνο ενεργοποιημένο και πρόσβαση για άδειες μικροφώνου για όλες τις εφαρμογές. Αν κάποια εφαρμογή τώρα άκουγε κάτι και έστελνε ήχο, θα φαινόταν. Θα υπήρχε ασυνήθιστη κατανάλωση δεδομένων και προφανώς μπαταρίας. Παρ' όλα αυτά δεν φάνηκε τίποτα. Άρα, η τεχνική απάντηση λοιπόν είναι ότι όχι, το κινητό σου δεν σε ακούει κρυφά για να χρησιμοποιεί τις συνομιλίες σου για διαφημίσεις. Τώρα, μια μικρή εκτίμηση όσον αφορά την Cox Group είναι ότι μάλλον υπερέβαλαν στην παρουσίασή τους ώστε να αποκτήσουν και περισσότερους πελάτες. Οπότε, αν δεν σε ακούει το κινητό σου
Και έτσι λένε τα δεδομένα. Πώς το καλό ξέρει για το ταξίδι του στην Ιαπωνία? Και εδώ είναι που η αλήθεια γίνεται πιο ανατριχιαστική από το μύθο. Γιατί πολύ απλά δεν χρειάζεται να σε ακούσει. Σε ξέρει ήδη, με τρόπους που πολύ απλά δεν φαντάζεσαι. Και στην πραγματικότητα δεν σε ακούνε, σε προβλέπουν. Να λοιπόν τι πραγματικά συμβαίνει και γιατί είναι πιο τρομακτικό. Πρώτον, η συμπεριφορά σου. Κάθε site που επισκέφτεσαι, κάθε link που πατάς, πόση ώρα κοιτάς μια φωτογραφία και τι αγοράζεις, όλα καταγράφονται και χτίζουν ένα προφίλ. Όχι ποιος νομίζεις ότι είσαι, ποιος πραγματικά είσαι. Πολύ απλά με βάση το τι κάνεις. Δεύτερον, η τοποθεσία σου. Το κινητό σου ξέρει πολύ απλά που είσαι. Αν πέρασες 20 λεπτά σε ένα κατάστημα με παπούτσια, το γνωρίζει. Δεν χρειάστηκε να σε ακούσουνε, σε είδανε. Τρίτον, το cross-device tracking. Όταν συνδέεσαι με το ίδιο email σε laptop, κινητό, tablet, εσύ το βράδυ όταν θα ψάξεις στο tablet σου ένα καινούριο παπούτσι, την επόμενη μέρα το πρωί στο laptop σου θα δεις συγκεκριμένες διαφημίσεις. Όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Τέταρτον, οι μεσίτες δεδομένων. Υπάρχουν εταιρείες εκεί έξω που η μόνη τους δουλειά είναι να αγοράζουν και να πουλάνε τα δεδομένα σου. Η Cox Group, παραδείγματος χάρη, μιλούσε στην παρουσίασή της για δεδομένα από πάνω από 470 πηγές. Όχι μικρόφωνο, αλλά 470 πηγές δεδομένων που αφορούν εσένα. Και πέμπτον, το πιο εντυπωσιακό, το κοινωνικό σου δίκτυο. Όταν ο φίλος με τον οποίο μιλούσες για το ταξίδι στην Ιαπωνία γυρίσει σπίτι και ψάξει αεροπορικά εισιτήρια, εσύ μπορεί να δεις τη διαφήμιση. Γιατί? Επειδή οι αλγόριθμοι ξέρουν ότι είστε φίλοι, ότι είστε κοντά και ότι μοιάζετε. Δεν άκουσαν εσένα, άκουσαν τη συμπεριφορά του φίλου σου και πολύ απλά τη συνέδεσαν με εσένα. Καταλαβαίνεις τι σημασία έχει αυτό? Δεν χρειάζεται να σε ακούσουνε. Έχουν τόσα δεδομένα που μπορούν πολύ απλά να σε προβλέψουν. Τι θα πεις πριν το πεις. Η διαφήμιση δεν ήρθε επειδή μίλησες, ήρθε επειδή ήσουν στατιστικά έτοιμος να ενδιαφερθείς και απλά συνέπεσε με τη συζήτηση. Τώρα, σε αυτό το σημείο είναι και ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, ένας ψυχολογικός παράγοντας που πρέπει να θίξουμε, γιατί πολλές φορές το μυαλό σου μπορεί να σε ξεγελάει. Είναι γνωστό με τον όρο φαινόμενο συχνότητας και είναι κάτι που μπορεί να το έχουμε βιώσει οι περισσότεροι από εμάς. Όταν προσέξεις κάτι για πρώτη φορά, μετά το βλέπεις παντού. Δεν είναι ότι εμφανίστηκε περισσότερο, αλλά είναι ότι το μυαλό σου αρχίζει και το παρατηρεί. Είσαι με το φίλο σου έξω και συζητάτε για αυτοκίνητα. Έχει βγει ένα νέο μοντέλο που δεν το γνωρίζεις. Στο αναφέρει ο φίλος σου, στο δείχνει, βλέπεις πρώτη εικόνα. Είναι ένα μοντέλο το οποίο δεν το έχεις ξαναδεί ποτέ στη ζωή σου. Το μυαλό σου από εκεί και ύστερα, μετά από αυτή τη συζήτηση, το συγκεκριμένο μοντέλο θα το πετύχεις μπροστά στο δρόμο σου πάρα πολλές φορές. Και θα αρχίσεις να αναρωτιέσαι, θα πεις, κοίταξε να δεις, γεμίσαμε με αυτά τα μοντέλα. Ενώ αυτά μπορεί να προϋπήρχαν εκεί πέρα και εσύ απλά να μην τα έδινες σημασία. Σκέψου πόσες διαφημίσεις βλέπεις καθημερινά. Βλέπεις εκατοντάδες και τις αγνοείς όλες. Αλλά μόλις μιλήσεις για κάτι και μετά δεις τη σχετική διαφήμιση, αυτή τη μία διαφήμιση θα τη θυμάσαι. Τις άλλες 200 που μπορεί να έχεις δει και δεν είχαν σχέση με αυτό, τις ξεχνάς. Έτσι, ο συγκεκριμένος μύθος ότι το κινητό μας ακούει τρέφει από μόνος του τον εαυτό του. Ωραία. Τι μπορείς να κάνεις τώρα λοιπόν στην πράξη? Θα το χωρίσω σε Android και iOS, δηλαδή iPhone. Θα δώσω ορισμένες ρυθμίσεις τις οποίες μπορείς να ακολουθήσεις ώστε να περιορίσεις αυτές τις στοχευμένες διαφημίσεις. Γιατί πολλές φορές μπορεί να έχουμε δώσει τη συγκατάθεσή μας και να μην το ξέρουμε για κάτι τέτοιο. Μια μικρή σημείωση, οι ακριβείς ρυθμίσεις διαφέρουν από μοντέλα σε μοντέλα και από ενημερώσεις σε ενημερώσεις, από εκδόσεων λογισμικών, οπότε μπορείς πολύ απλά να κάνεις μια πιο συγκεκριμένη έρευνα μετά ώστε να βρεις τη συγκεκριμένη ρύθμιση. Βήμα 1. Οι ρυθμίσεις του μικροφόνου. Για να καταρρύψουμε και αυτό το μύθο και να είμαστε σίγουροι ότι δεν το χρησιμοποιεί το κινητό μας ώστε να μας ακούει. Στα Android μπορείς να πας στις ρυθμίσεις ασφάλεια και απόρριτο, διαχείριση αδειών και έπειτα στο μικρόφωνο και θα δεις μια λίστα με όλες τις εφαρμογές που χρησιμοποιούν το μικρόφωνο σου. Στα iPhone, από την άλλη μεριά, πας πάλι στις ρυθμίσεις, απόρριτο και ασφάλεια, μικρόφωνο και βλέπεις πάλι όλες τις εφαρμογές που χρησιμοποιούν το μικρόφωνο σου. Από εκεί μπορείς να αρχίζεις και να απενεργοποιείς. Παραδείγματος χάρη, μια εφαρμογή φακού δεν υπάρχει λόγος να μπορεί να έχει άδεια να χρησιμοποιεί το μικρόφωνο σου.
Οπότε μπορείς να πας και να κλείσεις όσες πραγματικά δεν χρειάζονται. Όχι να πας και να κλείσεις το Messenger, δεν έχει καμία λογική. Δεύτερον, το διαφημιστικό σου ID. Σκέψου το σαν πινακίδες αυτοκινήτου. Είναι ένα αναγνωριστικό το οποίο χρησιμοποιούν για να ξέρουν ότι είσαι εσύ. Δεν γράφει πάνω το όνομά σου, αλλά ξέρουν ποιος είσαι από εφαρμογή σε εφαρμογή με το συγκεκριμένο ID. Το Android έχει διαγραφή του διαφημιστικού ID, μπορείς να πας και να το διαγράψεις, δηλαδή σαν να πας και να βγάζεις καινούριες πινακίδες για ένα αμάξι. Δηλαδή ξεκινάνε όλα από το 0, οπότε οι διαφημίσεις που θα παίρνεις δεν θα είναι τόσο στοχευμένες. Και αντίστοιχα στα iPhone υπάρχει η παρακολούθηση, στην οποία μπορείς να πας και να απενεργοποιήσεις το να μην επιτρέπονται εφαρμογές να ζητούν παρακολούθηση. Μπορείς να πας και να το απενεργοποιήσεις για όλες τις εφαρμογές. Πολύ απλά απενεργοποιεί αυτό το συγκεκριμένο ID από όλες τις εφαρμογές μαζί. Ξέρουμε πόσο πολύ μετράει αυτό το βήμα, καθώς όταν η Apple έβγαλε το 2021 αυτή την επιλογή του να μπορείς να την απενεργοποιήσεις, το ίδιο το Facebook είπε ότι θα του κοστίσει περίπου 10 δισεκατομμύρια δολάρια τζίρο σε ένα χρόνο. Βήμα 3. Κλείσε την εξατομίκευση διαφημίσεων. Αυτή η ρύθμιση στην ουσία με πολύ απλά λόγια είναι να χρησιμοποιήσει όλα τα δεδομένα τα οποία έχει για σένα ώστε να σου δείξει διαφημίσεις. Δηλαδή, ξέρει ότι είσαι 30 χρονών και σε ενδιαφέρουν τα ταξίδια, θα σου δείξει αεροπορικά εισιτήρια. Αν θέλεις κάτι τέτοιο, πολύ απλά δεν την απενεργοποιείς. Βήμα 4. Το πιο ειλικρινές κομμάτι. Είπα ότι το κινητό δεν σε ακούει κρυφά. Αλλά υπάρχει και μια περίπτωση που σε ακούει νόμιμα. Με την άδειά σου, ο φωνητικός βοηθός, Hey Siri στα iOS iPhone, Hey Google στα Android, είναι ένα νόμιμο μέσο ώστε να μπορέσει να σε ακούσει το κινητό σου από το μικρόφωνο. Δεν το χρησιμοποιείς, μπορείς απλά να το κλείσεις. Αν το χρησιμοποιείς, το αφήνεις προφανώς. Βήμα 5. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποιον πιο safe browser για δεδομένα, προσωπικά δεδομένα, όπως το Firefox ή Brave, που μπλοκάρουν αυτόματα trackers και είναι δωρεάν και στις δύο πλατφόρμες. Αλλά μην ξεχνάς, το πιο δυνατό σου χαρτί μέσα σε όλα είναι ο ευρωπαϊκός κανονισμός, το πρωτόκολλο GDPR. Σου δίνει το δικαίωμα αυτό το πρωτόκολλο να ζητήσεις από οποιαδήποτε εταιρεία έχει δεδομένα δικά σου, μπορείς να απαιτήσεις να τα διαγράψει. Δεν θα σου κάνει τη χάρη, είναι νόμος. Ας κλείσουμε λοιπόν τώρα με την αλήθεια που μένει. Η ερώτηση λοιπόν, με ακούει το κινητό μου, είναι με έναν τρόπο η λάθος ερώτηση. Γιατί μας καθησυχάζει, μας κάνει να φοβόμαστε απλά το μικρόφωνο του κινητού μας. Ενώ ο πραγματικός κίνδυνος είναι αλλού. Δεν χρειάζεται να σε ακούσουνε, ξέρουνε που πας, τι αγοράζεις, ποιους ξέρεις, τι ώρα κοιμάσαι, πότε είσαι λυπημένος και πότε είσαι έτοιμος για την επόμενη σου αγορά. Έχουν χτίσει μια εκδοχή του εαυτού σου με δεδομένα, που μερικές φορές σε ξέρει καλύτερα και από σένα. Το μικρόφωνο τώρα, από την άλλη μεριά, θα ήταν ειρωνικό, λιγότερο τρομακτικό. Ένα μικρόφωνο ακούει μόνο το τι λες. Αυτό το σύστημα ξέρει τι θα κάνεις. Αυτό δεν είναι λόγος για κάποιο πανικό, είναι ένας λόγος απλά για επίγνωση. Όσο καταλαβαίνεις πώς δουλεύει όλο αυτό, πολύ απλά τόσο λιγότερο σε ελέγχει. Αν αυτό το βίντεο τώρα σε έκανε να δεις το κινητό σου διαφορετικά, κάνε ένα like και ένα subscribe. Σε αυτό το κανάλι εξηγούμε τεχνολογία που χρησιμοποιούμε καθημερινά, απλά, με στοιχεία, χωρίς υπερβολές και χωρίς περίεργους τεχνολογικούς όρους. Και πες μου στα σχόλια, είχες κάποια τέτοια εμπειρία, κάποια διαφήμιση που να σε τρόμαξε πολύ? Αυτά λοιπόν από μένα, τα λέμε στο επόμενο. See ya! Bye! Peace!